Ποιος? Πάτη! Πάτη φοράς τα ίδια ρούχα με μένα, αλλά σε άσπρο χρώμα. Έχω κι άλλη ιδέα για να μπορεί η Πάτη να μην με μιμείτε. Άψε επιτέλους, Αντωνέλα. Άσε που δεν σε μιμείται, Αντωνέλα, παραμένει ίδια. Ναι, δεν έχει αλλάξει, Όχι. Και αυτό τότε τι Σταμάτα είναι? πια, Αντωνέλα, Δώσε το επιτέλους. Όχι, όχι, παιδιά, μισό λεπτό. Για να δούμε τι θέλει να πει. Τι θέλεις να πεις, Αντωνέλα? Πάω να βάλω το Αγαπημένο μου τραγούδι. Ναι, αλλά Αντωνέλα, Εγώ δεν μπορώ να τραγουδήσω. Δεν χρειάζεται να τραγουδήσεις. Χόρεψε μαζί μου αν θέλεις. Οκ. Άντε, κάντε μας λίγο χώρο γιατί θα χορέψουμε εδώ πέρα. Come on, space. Πάτη, είσαι καλά. Αν θες σε διώχνω σπίτι μου είναι, οπότε μπορώ να το κάνω όποτε θέλω. Όχι, όχι, Ζωσή, είναι μια χαρά. Σούπερ.